τώρα καλύτερα στη μέση. Μπροστά ανεβαίνουμε. Ανατολή πρώτη στην μπάλα, Τζόνι. Ανεβαίνουμε λίγο, Κριστιανό. Φεύγει η μπάλα, απλάγια. Έτσι. Άνοιξε, φεύγει. Απλά. Σήκωνα, αλλά συνέχεια. Χριστόφορε, εσύ είσαι από εδώ. Εσύ είσαι από εδώ. Αυτό είναι. Μπράβο, ωραίο, δεν Χριστόφορε, πειράζει. Χριστόφορε, Καλό ήταν, Αναστάση, καλό. δεξί χαφ παίζεις. Έτσι μας. Κοιτάζω, όπα, εκεί Μην είμαστε. κλείνεσαι και μπαίνεις Κοιτάζω μέσα, μπάλα μην τώρα, δεν μπερδεύεσαι. γυρίζω Από εδώ πλάτη. παίζεις. Αναστάση, Αυτό είναι μπροστά. όλο δικό σου εδώ. Μπροστά. Εδώ ανοίξω, ανοίξω στη γραμμή, ανοίξω στη γραμμή. Ξέχασε την άμυνα. Κωνσταντίνε, τα μπάλα. Στίβεν, πρόσεξε μη πάρει Ό,τι μπάλα, μπάλα να πρόσεξε πάρω, μη πάρει μπάλα. ναι, παίχτες. Απλά έχεις κοντρόλ εκεί, Κριστιανό. Κριστιανό, προλαβαίνεις να κάνεις κοντρόλ, άνετα. Μην πάτε και οι δύο. Άλλαζε. Μπράβο, πάμε τώρα. Μπράβο. Εκεί, πάρε Χριστόφορε, Χριστόφορε, πάρε. Δικά σου. Ωραία. Πάβαλα. Ωραία. Γρήγορα, γρήγορα, Κωνσταντίνε, γρήγορα, γρήγορα, Κωνσταντίνο, γρήγορα. Θες μας στήριγμα, στήριγμα. Βγήκε. Εκεί μπάλα, βγήκε. Τόνι, ήταν η μπάλα πέντε, Ωραία, έκανα Χριστόφορε, στη τριακά. γραμμή. Περίμενε. Χριστόφορε, ξεμαρκαρίσου και στη γραμμή. Περίμενε. Κορδόνια, κορδόνια, Δεν περίμενε. βλέπεις το χαφ εκεί πέρα, Παναγιώτη. Πάμε. Άμα πάει μπάλα εκεί να φύγει, μέσα. Πιο δυνατό. Πάμε. Μία δίπλα σου, μία δίπλα. Πάρε μπάλα εκεί. Όχι, πήγε από εκεί Παναγιώτη. Είναι ο Χριστόφορος. Παναγιώτη, εδώ μέσα. Αντώνη, εδώ. Μπράβο, πάμε Σταύρο. Πάμε, ανέβα κι άλλο μέχρι το κέντρο. Ανέβα μέχρι το κέντρο. Ανέβα μέχρι το κέντρο. Μπροστά η μπάλα, μπροστά. Πάμε παίκτες Ωραία. κοντά. Σιγά για το σουτ. Σιγά για το σουτ. Μέσα η υπόλοιπη Σταύρο. Μέσα, μέσα, μέσα. Αλλαγή τώρα. Χρήστο, μιλάω. Εδώ. Αλλαγή. Μέσα Αριστό. Χρήστο, πιο μέσα. Φύγε. Γρήγορα, γρήγορα κλείσε. Κλείσε τώρα, κλείστον. Μπράβο. Διώξε. Κοντρόλ, Μπράβο, μία δίπλα, πάμε μία τώρα δίπλα. Χριστόφορε. Πάμε, Μία πίεσε μπροστά. έτσι. Δικά Έτσι, Μία και πήγε. φύγε. Γιώργος εκεί, Γιώργος. Μία και Κωνσταντίνος. φύγε. Ωραία, Ωραία. πάμε Κωνσταντίνε. Στήριγμα, Εκεί, τον έχεις εκεί πέρα. στήριγμα. Δικό σου. Εκεί Χριστόφορε, πάρε, ανέβα, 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 ανέβα. Μπράβο, το πήρες, άστο στον Κωνσταντίνο. Πάνω, πάνω, Κωνσταντίνε. Κολοβός. Ψηλά, ψηλά. Χριστόφορε, ανοίξου. Αντώνη, Εδώ, 12. ψηλά. πιο μέσα έλα. Πάμε. Άλλαζε. Κι άλλο εντελώς. Ωραία, πιέσω να τους πάρω την μπάλα. Πάμε Σταύρο. Ανεβαίνω τώρα, ανεβαίνω όλοι, ανεβαίνω. Πρώτη στην μπάλα πάμε. Ωραία. Παναγιώτης Μία εκεί. μέσα. Έλα, Αντρέα, γρήγορα. Ξανά πάνω. Μπράβο. Ανέβα. Πάρε, παίξε τώρα, έλα. Βγάλε. Πάτηνα. Ήρθαμε την μπάλα. Πάμε. Σταύρο. Έτσι, πάμε τώρα. Παίξε. Τι. Πάγκο. Πάνω, Εκεί. πάνω. Μέση μας. Πάνω. Αντρέα, Να σπίς. παίξε πρώτη την μπάλα γρήγορα. Εντάξει, μόνο να δεις. Κόλλημα εδώ προλάβεις. Έλα, Χριστόφορε. Έλα εδώ. Κωνσταντίνε πίσω. Αλλαγή. Στίβεν. Το παιδάκι εδώ. Μπράβο. Πάμε πιέζω. Έτσι, ξαναγύρνα. Αυτό. Πάρτινα τώρα. Παίξε. Ωραία. Παίξε Σταυρό. Σουτ τώρα. Ήρεμα, Μπράβο. άνοιξε Αντώνη, κεντρωνόμαστε λίγο. Στίβεν.
Το 50, κολλητά. Έτσι, μπράβο. Πάμε πρώτη μπάλα. Ανεβαίνουμε όλοι. Μπράβο. Κωνσταντίνε, προσοχή εκεί. 3 είσαστε τώρα. Σούταρε. Θαλασσινέ. Πού πας? Θαλασσινέ. Έχεις παίχτη. Θα πάω να κολλήσεις πάνω στο Κωνσταντίνο. Στίβεν, κολλητά, εκεί πέρα από πίσω τον έχεις. Από πίσω του. Έτσι, μπράβο. Χρήστος. Πρώτο κοντρόλ στην μπάλα. Χριστόφορος εκεί, ο Χριστόφορος εδώ πέρα πρόσεξε. Εδώ, μπράβο, πάρε τώρα εκεί πέρα. Πάμε, πιέζω, μπράβο, ξανά, γρήγορα Κωνσταντίνε. Γρήγορα Κωνσταντίνε να μην πει. Έτσι, διώξε, Σπύρο, διώξε. Σπύρο, διώχνουμε εκεί, Θοδωρή. Προσέχουμε. Ανοιχτείτε τα χαφ. Ωραία. Μία. Πρόσεχε. Ωραία. Δώσε χέρι. Πρέπει να πάμε πρώτη στην μπάλα. Ναι. Τείχος. Έτσι. Αυτό είναι καλό. Ανεβαίνουμε κοντά. Θοδωρή, κοντά με τον Σπύρο. Τείχος. Κωνσταντίνος. Τζέρβις. Πάτε θέσεις. Κρασόνης. Μέσα. Τείχος. Χριστόφορε το νου σου, μπορεί να γυρίσει μπάλα. Με βάζει το δοκάρι. Προσέξτε την επιστροφή για να σουτάρετε. Δροσί, πήγαινε πάνω στο δοκάρι. Και στήσε τον τελευταίο παίκτη. Ευθεία της μπάλας. Κωνσταντίνε, πιες πλάγια. Κωνσταντίνε, πλάγια πιες λίγο. Κωνσταντίνε, πήδας. Πήγε Κωνσταντίνε, μπροστά. Μπράβο! Αντρέα! Το παίκτη και το μαρκάρο, Αντρέα, πάνω στη γραμμή. Δεν περιμένω να το πάει μπάλα, Αντρέα. Περισσότερες πάσες και περισσότερα σουτ. Να γυρίζει μπάλα. Πάσες. Ο Σταύρος εκεί, Σταύρο εσύ είσαι πάνω. Αντώνη. Στη θέση σου Παναγιώτη στο κέντρο. Στίβεν, πιο χαμηλά, το 50 εδώ. Ανεβαίνουμε λίγο. Πασάδης. Πάμε κέντρο Παναγιώτη Καστής. Εκεί μείνε Αναστάση. Τώρα πιέζω Αναστάση. Κάτσε η μπάλα Κωνσταντίνε εκεί που βλέπεις. Μπροστά η μπάλα, μπράβο. Πάμε να πάρουμε μπάλα. Ωραία. Εδώ, Κωνσταντίνος. Στήριγμα. Μπράβο, πάμε. Πολύ ωραίο. Μπράβο. Μπράβο. Σπύρο. Να τα βάθω, Σπύρο. Πιο πίσω για να βλέπεις. Μπάλα κάτω. Έξω στον Αντρέα. Τον έχεις αυτόν, τον έχεις κολλητάκι πέρα. Όπου πάει. Γύρνα. Μία. Κεντρωμένη, έλα. Στήριγμα, Αντρέα. Κοντά είμαι, κοντά. Μπράβο, άναψε. Έξω, ωραία. Χριστόφορος εκεί, Κωνσταντίνε, πιο. Γρήγορα, κλείστο. Εκεί, μείνε. Αυτός Ωραία, είναι ο πάμε. Κωνσταντίνος. Για να Πάτε καταλάβω. μπάλα. Μπράβο, άλλαζε. Μπράβο, Αντρέα. Ανεβαίνουμε. Χαμηλά. Έτσι. Κωνσταντίνε, κοίτα μόνος του είναι το 15 εδώ. Ήρεμα. Ναι, εννοείται. Πάτε όλοι οι παίκτες. Στίβεν. Το 50. Ντέιβιτ. Από μέσα. Ντέιβιτ. Την αλλαγή πρόσεξε και πέρα. κεντρωμένη εκεί που δίνουμε μπάλα. Γιώργο, πρόσεξε το απευθεία. Όλοι οι παίκτες. Κωνσταντίνο, έλα δεύτερο. Πάμε γρήγορα στην μπάλα πάνω. Που φωνάζω δεύτερο από την αρχή. Δώσε. Βγάλε κρίση. Ωραία, Χριστόφορος. Πάμε. Ξανά, σούταρε. Διώξε, πάμε. Πιο μακριά η μπάλα να πάει. Πιο μακριά. Πάμε Χριστόφορε. Πιο μακριά η μπάλα. Πάμε τώρα, ανέβα.
Μπράβο Κριστιανό. Θέση μας. Κρίς. Ωραία. Κρίς. Ανεβαίνουμε, Κριστιανό. ανεβαίνουμε. Όπα. Θέσεις τα κάπου. Εκεί. Εκεί. Θαλασσινέ μαρκάρετε και οι δύο Στο βορρά, παίκτες. ανοίξτε στη γραμμή. Οι δύο. Κι άλλο, κι άλλο. Τα πάλα. Όπα, Τα πάλα. Όπα, μην εκεί, μην εκεί, μην εκεί. Κι άλλο μέσα, κι άλλο μέσα, κι άλλο μέσα. Κι άλλο μέσα. Έχει αέρα. Πρόσεχε, έχει αέρα. Πάμε. Στάγια. Πρώτη μπάλα. Πάμε. Μπράβο, μία και φύγε. Πάμε. Πήγαινε πάνω στην μπάλα. Πάμε Στίβεν. Έτσι μπράβο. Διώξτε μπροστά. Μία Πάμε τώρα, πλάγια στην Παναγιώτη. μπάλα. Έτσι, καλό. Έλα Κώστη, δώσε χέρι. Στο Στίβεν ανεβαίνουμε όλοι. Όχι, ανέβα Στίβεν. Άστο στο ανέβα και εσύ πάντο. Ωραία. Πάμε Κωνσταντίνος. Μία. Μπράβο, ανέβα. Στήριγμα Αντώνη. Μπράβο, Ανδρέα. Διώξε. Έτσι, η μπάλα εκεί. Μπράβο. Πάμε τώρα Χριστόφορε. Γρήγορα πάμε. Τσίπα την μπάλα. Τσίπα την μπάλα γρήγορα Χριστόφορε. Εκεί. Έτσι μπράβο. Εγώ παίρνω μπάλα. Έλα. Δώσε και φύγει απέναντι, Ανδρέας. Πολύ ωραίο. Ποιος είναι εκεί. Έλα Παναγιώτη. Σωστά, ρε. Πίεσε. Διώξτε μπάλα. Διώξε. Όπα. Όπα, περίμενε. Ωραία, πιέζω, ανεβαίνω Χριστόφορε, ανεβαίνω. Εδώ Κωνσταντίνε, πρόσεξε το 15, εδώ το 15 κοντά του. Εδώ. Τώρα, έτσι μπράβο. Κωνσταντίνε πιο πίσω. Θα σου φύγει Κωνσταντίνε, σκουνίδας πιο πίσω. Κίνηση Σταύρο, κίνηση πιο μπροστά Σταύρο, μέσα στο κενό χώρο. Και σε καινούς χώρους. Παναγιώτη Καστής, σουτ κάτσε. Πάμε, πιέζω. Σουτ. Μπράβο. Μπράβο. Πάμε πίσω, θέσεις. Στίβεν το 50. Κωνσταντίνε εδώ το 15, θα σου φύγει, είναι πολύ πίσω. Πάρε μπάλα έτσι, παίξε, ανέβα. Σου τώρα. Ανεβαίνουμε. Μείνετε δύο πίσω. Δύο, Τουδωρή. Εσύ και ο άλλος πιο πίσω, έτσι, κοντά. Στίβεν μέσα. Στίβεν, εκεί μείνε. Εκεί, οι υπόλοιποι μέσα. Πάμε. Γρήγορα. Γρήγορα Στίβεν, έλα, διώξε, πάρε Παναγιώτη. Πλάγια η μπάλα, πάμε. Πλάγια, ανέβα. Ανεβείτε, επίθεση τώρα, πάμε. Ψάξε την πάσα, Σταύρο. Στον πάνω. Κλείσε, πάμε, κατέβα, Παναγιώτη Καστής, βοήθα. Διώξε, μπράβο. Πάμε. Αυτό. Εδώ το χαπ. Το μυαλό μας εδώ. Από εκεί, έλα. Γρήγορα. Πάμε. Έλα Χρήστο. Πολύ, μπράβο. Έτσι, δεν πειράζει.
Δώσε και σουτ. Ήρεμα ρε. Στρώσ' την απάνω. Ηρεμία λίγο. Ηρέμησε. Στίβεν το 50. Κωνσταντίνος. Εδώ το 15. Πιο γρήγορα. Πολύ ωραία. Ανεβείτε. Ανεβείτε. Βγάλε. Μπράβο. Διώξε. Διώξε. Μπράβο. Ανέβα, ανεβείτε, ανεβείτε. Κι άλλο Γιώργο, κι άλλο Γιώργο. Κι άλλο. Γιώργο. Κι άλλο ανεβαίνεις πάνω και κάνεις σουτ. Αλλαγές. Ανδρέα, έλα λίγο. Αναστάση. Έλα εδώ αριστερά. Ντέιβιτ, έλα λίγο. Παναγιώτη Καστής. Σουτ θέλω. Πάνω. Με τα μπακ, με τα μπακ, με τα μπακ. Πάμε Βαγγέλη, πάμε Βαγγελάκη. Μπράβο, πάμε. Κωνσταντίνε, πάλι έχασες το παίκτη. Κωνσταντίνε. Ωραία, πάμε. Μία δίπλα σου, δίπλα, δίπλα, κοντά είμαι. Μπράβο, καλό, δεν πειράζει. Άντε βάλεις σε καλαμίτες. Στίβεν, Στίβεν, πίσω. Εδώ. Κουλιτά. Από πίσω, εκεί. Κωνσταντίνε, Κωνσταντίνε, το νου σου, το νου σου. Το νου σου. Πάμε, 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 έλα, μην τον αφήνεις, μπράβο. Σήκω, δεν πειράζει. Εκεί πάμε. Περίμενε λίγο. Πάρε πικαραμίδες σου, λέει ο Παναγιώτης. Το μπορεί ξεμαργαρίσου και εσύ τα βάλω. Σουτ, σέντρες, σουτ δεν έχω δει πολλά, κάντε πολλά σου. Ωραία, μέσα. Έτσι, πάρτινα τώρα, πάμε. Συνεργασία, πάσα, ψάξε. Ψάξε πάσα. Μπράβο Γιάννο, δώσε. Βγάλε, βγάλε. Διώξε, διώξε. Σταύρο. Πάσες, μην κάνεις τρίπλα από μέσα. Διώξε. Διώξε. Παίξε Κωνσταντίνε. Κωνσταντίνε, ζητά μπάλα, πάρε μπάλα. Βαγγέλη, Κοίτα, τους τρώει την μπάλα. μπράβο. Κωνσταντίνε, γύρνα από εδώ, βγάλε την μπάλα προς τα πλάγια. Μην το τώρα τους το τρώσεις την μπάλα. Κωνσταντίνε, μπορείς να παίξεις καλύτερα. Γύρνα την μπάλα από εδώ πέρα, δεν κινείται την μπάλα μέσα εκεί. Μια πλάγια, μπράβο Θαλασσινέ. Κοντά η μπάλα, χαμηλά. Ωραία. Βγάλε Γιάννη. Παναγιώτης είναι στο κέντρο, πάμε. Πάμε Χριστόφορο έτσι, οδήγατε. Ωραία, δώσ' το εδώ, μπράβο. Μέσα, σε κενό χώρο. Μέσα γέμιζε, ρε. Παίξτε. Ανέβα, πάρ' την μπάλα. Χέρι, θέση μας γρήγορα. Ωραία, Κωνσταντίνος εδώ, Κωνσταντίνος το κάνει, ανεβαίνετε εσείς. Κοίτα μπάλα, Αντώνη, κοίτα Κωνσταντίνος, μπάλα. Χριστόφορε, ανοίξου. Σε κενό χώρο. Έχει την μπάλα ο Αντώνης, γραμμή. Δεν κάνω Ανοίξου, εσύ τα μπάλα, Χριστόφορε. Κίνηση, κάνε κίνηση προς την μπάλα, ζητήστε μπάλα. Πρώτη μπάλα. Πήγαινε, κάτω η μπάλα. Ωραία. Άλλαζε. Με μία. Μπράβο Βαγγέλη. Διώξε μπάλα! Ωραία. Διώξτε την μπάλα από την περιοχή. Ο Σολάτος. Όλοι οι παίκτες. Κωνσταντίνε, πρόσεξε την αλλαγή. Κωνσταντίνε, πρόσεξε την αλλαγή. Τρεις. Κριστιανό. Το δύο, καταλαβες. Πάμε. Πάμε Βαγγέλη. Βγάλε απευθείας Αντώνη. Απευθείας. Πάμε. Μπράβο, πάμε γρήγορα. Γρήγορα την μπάλα. Πάμε Παναγιώτη, ξανά. Πάμε, ανέβα. Ανοιχτείτε. Πάρ' το Χριστόφορε. Πολύ Έτσι, ωραία. ανέβα, την έχεις. Μπράβο, ανέβα, μόνος σου ανέβα. Στροφές. Μπράβο Κωνσταντίνε, ανέβα. Μπράβο. Πολύ ωραία. Κωνσταντίνε,
Παίξε. Πάτε γρήγορα πίσω, πάμε γρήγορα πίσω. Περίμενε. Κωνσταντίνε πίσω, πίσω, Κωνσταντίνε. Κι άλλο πίσω. Θα βλέπεις Ωραία. Χριστόφορος εκεί. Μπράβο, πάμε, πίεσε. Ωραία, με Πιέσω. βλέπεις. Έλα, Βάγκο, πρέπει να πάμε πρώτοι στην μπάλα. Άλλαζε. Εδώ, Γρήγορα. Παναγιώτη. Μία βάλε μέσα. Στίβεν, έτσι, Αυτό είναι. διώξε. Γρήγορα. Πάμε, Καστής. Αλλά είναι πρώτη. Παίξε. Φύγε. Ήρεμα, πιάσει, πιάσει. Μπράβο, Σουτσάνη. Δύο επιλογές έχει. Γρήγορα, πάμε. Σοκράτη. Καλό είναι εντελώς, πάμε, καλό κι αυτό, πάμε. Δώσε, δώσε και βγες. Πόδια, Γιάννη, πόδια. Κωνσταντίνε. 21. Μόνος του είναι αυτός εδώ. Στίβεν. Αυτόν. Το 27. Θέση μας, κοιτάω μπάλα. Ανέβασε μπάλα πάνω. Κοιτάζω μπάλα. Ωραία. Παναγιώτη, Δυνατά, το πάρε μέσα. φόρα με το κουτουπιέ. Μέσα. μπάλα. Στο κέντρο. Πρώτη μπάλα. Το πίσω Δαλάσσινε. Πήγαινε μόνο. Πάμε τώρα, συνεργασία. Ψάξε πάσα. Ψάξε. Έτσι. Μπράβο. Πάμε. Ξανά. Δεν κάνω εύκολο φάλε. Σουτ. Μπράβο. Δεν κάνω εύκολο φάλε. Το τονίζω. Ήρεμα, έξω η μπάλα. Γρήγορα. Χριστό. Ωραία. Κωνσταντίνος. Ανοίξω. Μπάλα. Κάπου προς την παλίτσα έρχομαι, πάμε. Κάντε κίνηση. Ξεμαρκαρίσου. Μπροστά. Φύγει μπροστά. Μπροστά η μπάλα. Πάμε. Μπράβο. Μία Κωνσταντίνε. Δώσε. Πολύ ωραία. Άνοιξε έξω. Έξω. Ωραία, γρήγορα εδώ. Βαγγέλης και βγες Χριστόφορος του είναι εδώ πλάτη. πέρα. Εδώ είναι Χριστόφορος. Βγες του πλάτη. Διώξε. Μπράβο. Γιάννη, Μεσολάτος. Γιάννη. Κωνσταντίνε, Καλό εντάξει. και αυτό. Αλλά μπορείς Κουράστηκες. και να σουτάρεις κιόλας. Εντάξει. Ωραία, πάμε. Όχι τόσο πίσω Κριστιανό, ανεβαίνουμε λιγάκι. Πού είναι ο Παναγιώτης ο Καστής? Ανεβαίνουμε, κοιτάζω μπάλα, να πάμε Πού πρώτη είναι ο παλιά. Παναγιώτη? Το κέντρο δικό σου εκεί πέρα. Πάμε. Πάμε, πάρε μπάλα. Κωνσταντίνε, Παναγιώτης εκεί. Αντί. Μπράβο. Χριστόφορος, έτσι Χριστόφορο, εκεί, πίεσε. Μπράβο Χριστόφορε, ωραία, παίξε. Σέντρα τώρα, μέσα. Ωραία, μέσα τώρα, έλα. Πιο δυνατό σου, τσουτ. Έφερε. Μπράβο, ωραία προσπάθεια. Εκεί μείνε. Ωραία, μπράβο. Πήγαινε. Καλύτερα, Βαγγέλη, καλύτερα. Πάσα. Κράτη. Πάμε. Σταύρος, πιέζει ο Σταύρος. Εδώ πρόσεξε, εδώ, έλα, γρήγορα, πιέστε. Δώσε και βγες. Πολύ Άντε ωραία. να μην αλλάζει γρήγορα εκεί πέρα. Έλα. Πάμε, αμένα, δώσε πάσα, πήγε. Μέσα να πάει, ωραία. Πάμε, μέσα πάει. Πιο γρήγορα Κωνσταντίνε. Γρήγορα Στίβεν, διώξε βρε. Σπύρο, πιο γρήγορα σου λέω.